Είμαι ο Χαράλαμπος ο Μαυριδόπουλος, πρόεδρος του ελληνικού παραρτήματος Λέης Ρώμης. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που οργανώνουμε αυτή την εκδήλωση, το Hellenism Vision 2050 Leaders Award, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ο σκοπός είναι να βραβεύσουμε άτομα, οργανισμούς και επιχειρήσεις οι οποίοι προωθούν την ελληνικότητα, την καινοτομία και την τεχνολογία και είναι άτομα ή ηγέτες οι οποίοι οδηγούν την Ελλάδα σε μια εποχή όπου θα την τοποθετήσουμε ξανά στο χάρτη εκεί που της ανήκει. Αξιότιμες κύριοι και κυρίες, είμαι η συμπρόεδρος η Κέλλη Μαρινάκη στο Club of Rome, το ελληνικό παράρτημα, και είναι μεγάλη μου τιμή να σας καλωσορίσω σήμερα εδώ στην αγαπημένη πόλη της Θεσσαλονίκης και στην απόψινή μας εκδήλωση. Η σημερινή βραδιά είναι αφιερωμένη στην αναγνώριση και επιβράβευση ανθρώπων ηγετών που συμβάλλουν ενεργά στη διαμόρφωση ενός καλύτερου αύριο και οδηγούν την Ελλάδα μας στη νέα εποχή. Κάποιοι νομίζουν ότι το πνεύμα του ελληνισμού έχει σβήσει. Είμαι εδώ πέρα για να σας επιβεβαιώσω